Με τη διάθεση ανεβασμένη, η Αγγελική φτάνει στο κομμωτήριο Τριφίδη, στη Ζωγράφου, όπου την περιλαμβάνει η Σοφία Πίτσου με την ομάδα της. Χρώμα, κούρεμα, χτένισμα, ονυχοπλαστική και μακιγιάζ είναι οι υπηρεσίες που πρόκειται να γευτεί για την τελική της μεταμόρφωση από τα κομμωτήρια Τριφίδη. Καλωσορίσαμε και εμείς την Αγγελική στο χώρο μας. Ήδη τη βλέπουμε πολύ ευτυχισμένη από τις υπηρεσίες που έλαβε αυτούς τους μήνες από τα Slim Way και ήρθε και εμάς στη σειρά μας να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για την τελική της μεταμόρφωση. Τα μαλάκια της Αγγελικής είναι λεπτά και ίσια και έτσι για το κούρεμα διαλέξαμε ένα ντεκραντέ σε μεσαίο μήκος, σε καρέ γραμμή, ούτως ώστε να μπορέσουν να δώσουν περισσότερη υφή και πυκνότητα στα μαλλιά της, χωρίς να πάμε σε κάτι πολύ κοντό. Η Σοφία μας εξηγεί ακριβώς τη γραμμή που ακολούθησε για την Αγγελική. Αποφασίσαμε από κοινού με την Αγγελική να κινηθούμε σε φυσικούς και γήινους τόνους, γιατί ταιριάζουν τόσο στην προσωπικότητα της Αγγελικής, όσο και κρίναμε ότι είναι οι καταλληλότεροι και για τα χρώματά της, των ματιών της, του δέρματός της, γενικά όλη την προσωπικότητα της Αγγελικής. Για το χρώμα των μαλλιών της επιλέξαμε φυσικούς τόνους, θέλαμε ωστόσο να δώσουν περισσότερο φως στην κορφή του κεφαλιού της και έτσι κάναμε διαφάνειες πιο ανοιχτές με κλασική μέθοδο. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι αυτό κούρεμα τελειώσαμε. Για το μακιγιάζ διαλέξαμε φυσικούς τόνους, γήινους, γιατί θέλαμε να αναδείξουμε την ηρεμία της Αγγελικής, την ηρεμία του προσώπου της και να βγάλουμε μια φωτεινότητα. Τα νύχια της Αγγελικής επιλέξαμε ένα nude σωμών χρώμα, χωρίς σχέδια, γιατί αυτό κρίναμε ότι ταιριάζει περισσότερο με το όλο στυλ που θέλουμε να αναδείξουμε και την προσωπικότητα της Αγγελικής.
Ευχόμαστε την Αγγελική καλή επιτυχία. Ελπίζουμε να ευχαριστηθεί το καινούργιο της look και να είναι εκείνη τελικά που θα κερδίσει το makeover.